Πες μας τώρα, Βαγγέλη, ναι. Πραγματικά αυτό το πράγμα το πιστεύεις? Κοίτα, δεν μπορώ ακόμα να. Δηλαδή, όχι. Κοίτα τι ομορφιά είναι αυτή, ρε φίλε. Όχι, Μόνο στην Ελλάδα γίνονται αυτά. Κοίτα εδώ πράγμα. Να πω την αλήθεια, Αντώνη, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω αυτό που γίνεται. Πού είμαστε, ρε φίλε, πού έχουμε έρθει? Πού έχουμε. Και ακόμα μια φορά οι μάχοι συνεχίζουν. Τα πουλιά. Κοίτα εδώ. Τα πετά... πουλάκια, κοίτα εδώ, τα οποία πετάνε, είναι πανέμορφα και κάνουν τις φωλιές τους μέσα εδώ στα βράχια. Στα βράχια μέσα. Είναι κάτι το φανταστικό. Που είχα έρθει, εγώ θυμάσαι, Είναι κάτι το φανταστικό. Που γυρίσαμε την ταινία Indiana Jones και τα απόκρυφα του μαύρου σπηλαίου. Ναι, είχαμε κρεμαστεί από εκεί επάνω. Ναι, και κάναμε ελεύθερη κατάδυση. Ναι, από εκεί επάνω την είχαμε κάνει. Ναι. Μέσα, θυμάσαι. Ναι, το θυμάμαι, φιλαράκι. Θυμάσαι που είχαμε βουτήξει από εκεί πάνω. Χάμο. Έτσι. Χάμο κάτω. Ναι, ρε φίλε. Θυμάσαι. Ναι, ρε φιλαράκι. Το θυμάσαι. Το θυμάμαι, φιλαράκι. Θυμάσαι. Πω, ρε φίλε. Τι πράγμα είναι αυτό. Δεν μπορώ να κρίσω τον ενθουσιασμό μου. Ο ενθουσιασμός είναι πάρα πολύ μεγάλος. Τι πράγμα, απίστευτο πράγμα. Είναι απίστευτο το σύστημα αυτό. Κοιτάξτε μέσα εδώ πως περνάει. Λες και είμαστε πραγματικά σε μια ταινία. Σε μια ταινία λες και είμαστε. Γιατί βλέπει εδώ πέρα. Σε μια απίστευτη ταινία λες και είμαστε. Κάνει το ντοκιμαντέρ του. Απίστευτα πράγματα, μπράβο. Γιατί βλέπει ο Θεός μας αξίωσε. Ναι. Μας αξίωσε ο Θεός και είδαμε και αυτό. Κοιτάξτε ομορφιά. Γι' αυτό και βλέπει εδώ μέσα τη λακκούβα.